the verb I notify. Ειδοποιώ. Ειδοποιώ. I notify. Ειδοποιώ. Ειδοποιώ. You notify, singular. Ειδοποιείς. Ειδοποιείς. He, she, or it notifies. Ειδοποιεί. Ειδοποιεί. We notify. Ειδοποιούμε. Ειδοποιούμε. You notify, plural form. Ειδοποιείτε. Ειδοποιείτε. They notify. Ειδοποιούν. Ειδοποιούν. Ειδοποιώ with personal pronouns. I notify. Εγώ ειδοποιώ. Εγώ ειδοποιώ. You notify, singular. Εσύ ειδοποιείς. Εσύ ειδοποιείς. He, she, or it notifies. Αυτός ειδοποιεί. Αυτή ειδοποιεί. Αυτό ειδοποιεί. We notify. Εμείς ειδοποιούμε. Εμείς ειδοποιούμε. You notify, plural form. Εσείς ειδοποιείτε. Εσείς ειδοποιείτε. They notify. Αυτοί ειδοποιούν. Αυτές ειδοποιούν. Αυτά ειδοποιούν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.